Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων και μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούργια εγγραφή στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και φυσικά σε ολόκληρη την Ελλάδα. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, γι' αυτό αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ποιος θέλει να σε συναντήσει, ποια βέβαια έτσι, για τους κυρίους της παρέας. Θα το δούμε εδώ παρεούλα. Εσείς απλά θα επιλέξετε τις λατρεμένες μου πεταλούδες και πάμε να δούμε. Ροζ, λευκή, χρυσαφή. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε τι θα δούμε, ποια θέλει να σε συναντήσει. Μάλιστα, εδώ μου είστε με άγριες διαθέσεις μου φαίνεται. Λοιπόν, βασιλιάς σπαθί παιδιά εδώ, βασιλιάς σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου και έχουμε τον πιο αυστηρό βασιλιά. Βεβαίως, μπορεί εδώ να είστε εσείς, μπορεί να είναι ο άνθρωπος, κάποιος άνθρωπος που εσείς επιθυμείτε να συναντήσετε ή να δηλώνετε η κατάσταση. Έχουμε τον πιο αυστηρό βασιλιά, όπως είπα. Είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της εντιμότητας, της δικαιοσύνης. Γι' αυτό μπορεί να είναι και ένστολος, να ασχολείται δηλαδή με κάποιο από αυτά τα επαγγέλματα. Και όχι μόνο βέβαια, γιατί τα σπαθιά συνήθως χαρακτηρίζουν ιδιαιτέρως ευφυείς ανθρώπους. Είναι εξαιρετικός διπλωμάτης, εξαιρετικός συζητητής, αλλά είναι και στρατιώτης, δηλαδή έχει απόλυτη πειθαρχία και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πετυχαίνει και τους στόχους του. Γιατί όταν έχει έναν στόχο δεν παρεκκλίνει από το στόχο. Βάζει μπροστά τη λογική, πίσω το συναίσθημα, όχι γιατί δεν έχει συναισθήματα, αλλά γιατί θεωρεί ότι δεν είναι σωστό να τα εκφράζει. Και βεβαίως μπορεί να αναφέρεται σε κάποιες δύσκολες καταστάσεις, σε κάποιες δύσκολες αποφάσεις που απαιτούν στρατιωτικές αρετές και πολλές φορές τα σπαθιά φέρνουν και ξεκαθαρίσματα, έτσι. Όλα στο φως. Για να δούμε παρακάτω. 3 μπαστούνι. Εδώ είναι σαν να έχετε κάνει ό,τι καλύτερο μπορούσατε για όποια αισθηματική ιστορία και όχι μόνο, και να περιμένετε έτσι με πολύ θετική προσμονή, θετικά αποτελέσματα. Φυσικά επειδή έχουμε ένα τριάρι εδώ, τα τριάρια αναφέρονται πάρα πολλές φορές στην ύπαρξη τρίτου προσώπου. Και ένας μάγος, μάλιστα, νάτος και ο μάγος εδώ. Τώρα εδώ έχουμε 2 ενδεχόμενα. Είτε
ο μάγος είναι ένα συμπαντικό μήνυμα προς εσάς, το οποίο σας λέει ότι έχεις δυνατότητες απεριόριστες, έχεις πάρα πολλές ικανότητες. Αν έχεις ένα όνειρο, είναι η στιγμή να ξεκινήσεις να το πραγματοποιείς, να του δίνεις σάρκα και οστά. Όμως, κάνω αυτή τη διευκρίνηση γιατί είναι απολύτως απαραίτητη, σε ό,τι αναφέρεται σε εσένα προσωπικά. Δηλαδή, ό,τι έχει να κάνει με σένα και δεν αφορά άλλους ανθρώπους. Δεν έχεις τη δύναμη να επαναφέρεις στη ζωή σου κάποιον άνθρωπο που δεν το επιθυμεί. Έχεις όμως τη δύναμη να βάλεις έναν στόχο, να πεις, ας πούμε, θέλω να πάω ένα ταξίδι, θέλω να μάθω κάτι, οτιδήποτε, θέλω να μάθω μουσική, θέλω να μάθω υπολογιστές, θέλω να μάθω ό,τι και αν είναι. Για όλα αυτά είναι μια πάρα πολύ θετική και πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Για οτιδήποτε αφορά τρίτα πρόσωπα, έξω από εσάς δεν έχετε εκεί καμία δύναμη. Όχι εσείς, κανένας μας φυσικά. Λοιπόν, τώρα η άλλη εκδοχή είναι η εξής. Να είναι ένας άνθρωπος που να έχει κάποια χαρακτηριστικά έτσι χειριστικού ανθρώπου, νάρκισσου, να έρχεται και να φεύγει από τη ζωή σας, να είναι όντως σε παράλληλη σχέση και εκεί βέβαια θέλει πολύ μεγάλη προσοχή γιατί είναι πολύ πολύ δύσκολο να διαχειριστείς μια σχέση με έναν άνθρωπο που είναι είτε ναρκισσιστής είτε πολύ χειριστικός. Γιατί σε έναν βαθμό όλοι οι άνθρωποι είμαστε χειριστικοί, έτσι. Όλοι θέλουμε να γίνεται το δικό μας, αλίμονο. Όμως το θέμα είναι σε τι βαθμό είναι αυτό και πόσο πολύ καπελώνεις τους άλλους ανθρώπους για να κάνεις αυτό που θες εσύ. Για πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται. Ποιος είναι? Μάλιστα, ρε παιδιά, αμέσως έχουμε απάντηση εδώ. Φοβερότατο. Λοιπόν, Βασιλιάς Μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Είναι ο πιο δυναμικός και ο πιο δημιουργικός από όλους τους βασιλιάδες. Ένας άνθρωπος γεμάτος πάθος. Ανεξαρτήτως τώρα ζωδίου, έτσι, δεν στεκόμαστε μόνο στο ζώδιο, γιατί είστε κάποιες χιλιάδες που παρακολουθείτε τα βίντεό μου και δεν είναι δυνατόν όλοι οι άνθρωποι που θέλουν να σας συναντήσουν να ανήκουν στο ζώδιο του Λέοντα. Λοιπόν, μένουμε στα χαρακτηριστικά. Έχουμε λοιπόν εδώ έναν άνθρωπο γεμάτο πάθος, έναν γεννημένο ηγέτη, είναι γεννημένος ηγέτης και έχει απίστευτο ταλέντο πάνω σε αυτό. Πάρα πολύ καλά επαγγελματικά. Στα ερωτικά θέλει οπωσδήποτε να νιώθει πάθος, αδιαπραγμάτευτο και γενικά για ό,τι και αν κάνει στη ζωή του θέλει ή στη ζωή της, έτσι για τους κυρίους της παρέας, θέλει να νιώθει πάθος και επίσης δεν βιάζεται ποτέ. Είναι η μοναδική κάρτα από τα μπαστούνια που είναι πάρα πολύ παρορμητικά ζώδια που δεν βιάζεται, περιμένει, είναι σοφός και περιμένει την κατάλληλη στιγμή να κάνει την κίνησή του. Επίσης, όσον αφορά τα ερωτικά, δεν μπορείς αυτόν να τον φυλακίσεις, αυτόν ή αυτήν, να τους φυλακίσεις σε μία σχέση. Θέλουν πάντοτε να έχουν το χώρο τους και το χρόνο τους, προκειμένου να κάνουν και τα δικά τους πράγματα, ό,τι θέλουν. Τα χόμπι τους, το ένα, το άλλο, τα πάντα όλα. Του αρέσει βέβαια να παίζει και παιχνίδια εξουσίας, να ξέρετε, βασιλιάς. Έτσι είναι. Κάτι έχουμε, κάτι δεν έχουμε πάντα. Για να δούμε παρακάτω τι γίνεται με αυτό το βασιλιά που θέλει να σας συναντήσει. Λοιπόν, 5 σπαθί. Το 5 σπαθί είναι η κάρτα η οποία μας δείχνει ότι είναι πολύ πιθανό να νιώθει ιτημένος ή ιτημένη. Και επειδή βέβαια από χαρακτήρα δεν το ανέχεται αυτό, δεν το αποδέχεται με τίποτα, την ήττα, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θέλει να σας συναντήσει και πάλι.
Για να δούμε, πολύ ενδιαφέρον έχει. Όμως, όπως σας είπα, εδώ εγκράτεια, εδώ έχουμε και το ζώδιο του τοξότη, κάνει υπομονή, καταστρώνει το σχέδιό του ή το σχέδιό της και περιμένει την κατάλληλη στιγμή να κάνει την κίνησή του ή την κίνησή της. Ήλιος. Δεν έχω παράπονο, μέρα δεν περνάει που δεν θα ανοίξω τον ήλιο. Λοιπόν, αγαπημένη κάρτα πολύ, μια και είναι συμβολικά η κάρτα του θριάμβου, του φωτός έναντι του σκότους. Οπότε αυτό από μόνο του είναι μια συγκλονιστική, έτσι, ένα συγκλονιστικό συμβολισμός και μπορεί να εξαπλωθεί στα πάντα. Δηλαδή ότι μπορεί κάπου να είναι μπλοκαρισμένος ή μπλοκαρισμένη και ξαφνικά να τους έρθει μια καταπληκτική ιδέα, έτσι, κάτι που θα τους βοηθήσει στο να έρθουν προς τα εσάς. Για να πάρουν τη ρεβάνς μέχρι στιγμής, έτσι, να ξέρετε ότι δεν διακρίνω κάτι άλλο πέραν του ότι θέλει να πάρει τη ρεβάνς. Δεν ξέρω αν εσείς είπατε άντε γεια. Λοιπόν, και η Πότης, μάλιστα, ωραία. Και η Πότης μπαστούνι, πολύ φωτιά παιδιά εδώ. Πάλι το ζώδιο του τοξότη, 2 φορές το ζώδιο του τοξότη. Δεν ξέρω αν έχει σημασία για κάποιον, για κάποιαν από εσάς αυτό. Λοιπόν, και εδώ έχουμε το 3 κούπα. Εδώ βέβαια με τον υπότι μπαστούνι, να ξέρετε, επειδή ούτως ή άλλως τα μπαστούνια στην συντριπτική τους πλειοψηφία πέραν του βασιλιά, που είναι υπομονετικός κλπ. Στη συντριπτική τους πλειοψηφία, είπα, είναι παρορμητικά. Είναι κάρτες γρήγορων εξελίξεων, πολύ υψηλές ενέργειες. Εδώ λοιπόν δεν αποκλείω καθόλου το να τον δείτε ή να την δείτε μπροστά σας φάντι μπαστούνι, έτσι, κυριολεκτικά δηλαδή. Και μάλιστα πιστεύω με το 3 κούπα που έχουμε εδώ, εάν δεν είναι άλλη μία αναφορά, που στο κάτω-κάτω και το ένα δεν αποκλείει το άλλο, αν δεν είναι αναφορά ότι μπορεί αυτός ο άνθρωπος να είναι δεσμευμένος, σε γάμο ή οτιδήποτε άλλο, κάπου έξω θα συναντηθείτε. Δηλαδή μπορεί να έχετε βγει έξω με μια παρέα, με φίλες, με φίλους, να περάσετε όμορφα έτσι, να διασκεδάσετε και τσουπ ξαφνικά να τον δείτε ή να την δείτε μπροστά σας. Άλλη μια καρτούλα. Τροχός της τύχης. Μάλιστα, κάτι αλλάζει παιδιά, θα γίνει, κάτι θα συμβεί. Ένα καρμικό γεγονός. Ο τροχός της τύχης φέρνει καρμικά γεγονότα. Κάτι θα συμβεί λοιπόν, ένα καρμικό γεγονός το οποίο δεν προσδιορίζεται, όπως καταλαβαίνετε, γιατί ούτως ή άλλως για τον κάθε έναν είναι κάτι διαφορετικό, δεν μπορεί να είναι για όλους το ίδιο. Και θα φέρει τα πάνω κάτω σε αυτή τη σχέση. Ό,τι ζείτε αυτή τη στιγμή θα αλλάξει 180 μοίρες. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα πολύ εντυπωσιακό άνοιγμα. Κυριαρχούν τα ζώδια της φωτιάς. Έχουμε το λιοντάρι και έχουμε τον τοξότη 2 φορές όπως σας είπα. Το θεωρώ δεδομένο ότι θα σας συναντήσει ο άνθρωπος έτσι όπως σας τον έχω περιγράψει. Και εδώ βέβαια με τον υπότι μπαστούνι μας δίνονται και κάποιες περαιτέρω πληροφορίες αναφορικά με τη σχέση, δηλαδή μέχρι τον τροχό της τύχης πάντα όλα αυτά, έτσι. Λοιπόν, μέχρι τη στιγμή της συνάντησης.
δηλώνεται ότι αυτή η σχέση δεν ήταν μια σταθερή σχέση, δηλαδή μπορεί να είχε και πολύ πηγενέλα. Είμαστε μαζί, δεν είμαστε μαζί, έτσι δεν σας έδωσε ποτέ την αίσθηση της ασφάλειας. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό σε μια σχέση. Φαίνεται λοιπόν ότι μέχρι και το σημείο της συνάντησης αυτές ήταν οι βασικές ενέργειες της σχέσης σας. Πάθος μεν, πάθος τρελό, αλλά και μία έτσι αστάθεια. Και δεν αποκλείω καθόλου βέβαια το όλο αυτό το πάθος και ο εγωισμός του ή της και η απόφαση να συναντηθούν μαζί σας. Το καρμικό γεγονός που μπορεί να φέρει ο τροχός της τύχης να είναι αυτό το πάθος να μετατραπεί σε αγάπη. Από την άλλη πλευρά, έτσι. Και αυτό φυσικά πάντα είναι μια τεράστια αλλαγή σε ένα ζευγάρι. Δηλαδή, είμαστε εραστές, περνάμε πάρα πολύ ωραία, το πάθος είναι πάρα πολύ ψηλά, αλλά έτσι κι αλλιώς τον τρώει ή την τρώει, το θέμα το δικό σας, και δίνω μία εκδοχή, ότι είναι πολύ πιθανό το πάθος αυτό να γίνει αγάπη. Και από εκεί και πέρα, ό,τι ήθελε προκύψει. Αυτά για εσάς, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε ποιος ή ποια θέλει να σε συναντήσει. Ανάποδα τις είχα βάλει, δεν πειράζει. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ, δική σας καρτούλα, είναι το 8 σπαθί, παιδιά. Το 8 σπαθί είναι η κάρτα που δείχνει τον περιορισμό, τον εγκλωβισμό μέσα σε μία κατάσταση από την οποία πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε ή μπορεί να υπάρχει κάποιος άνθρωπος στο περιβάλλον σας ο οποίος προσπαθεί να σας επιβάλλει πράγματα, γιατί εδώ είναι και η κάρτα του bullying, προσπαθεί να σας επιβάλλει πράγματα, προσπαθεί να σας κατευθύνει, να σας πει όχι, αυτό που κάνεις εσύ δεν είναι σωστό, δεν είναι σωστός ο τρόπος που σκέφτεσαι, δεν το ένα δεν το άλλο, και εσείς είναι πολύ πιθανό να μην αντιδράτε σε αυτό, να μην στέκεστε στη δύναμή σας, γιατί έχουμε οχτάρι και συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας και μπορεί να νομίζετε ότι δεν έχετε δύναμη, αλλά έχετε απεριόριστη δύναμη και μπορείτε να βάλετε τον καθέναν στη θέση του που προσπαθεί να σας υποδείξει οτιδήποτε και να σταθείτε στη δύναμή σας. 6 μπαστούνι. Μία εξαιρετική κάρτα, αναφορικά, γενικά δηλαδή, είναι σε όλα εξαιρετική κάρτα, γιατί είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Και στα ερωτικά είναι σούπερ καρτούλα, γιατί δείχνει πάρα πολύ μεγάλο πάθος. Για κάποιον ή για κάποιαν έχετε μεγάλο πάθος, με τον οποίο δεν είστε ή με την οποία δεν είστε πια μαζί, με την βασίλισσα εδώ σπαθί, η οποία πολλές φορές μπορεί να αναφέρεται σε χωρισμό λόγω της αυστηρότητας και των ενεργειών που έχει και των ξεκαθαρισμάτων φυσικά, σπαθιά. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Για πάμε να δούμε τώρα ποιος ή ποια θέλει να σε συναντήσει.
Παιδιά, είναι φοβερό, έτσι. Δεν ξέρετε εσείς τι είναι φοβερό. Θα σας το πω εγώ όμως. Λοιπόν, είναι φοβερό το ότι και στο πρώτο άνοιγμα, η πρώτη κάρτα που λέω ποιος ή ποια θέλει να σε συναντήσει, ανοίγω φιγούρα και έχουμε κατευθείαν απάντηση. Εδώ λοιπόν έχουμε τη Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, για τους κυρίους Βασίλισσα, για τα κορίτσια μου Βασιλιάς. Πάρα πολύ δυναμισμός, πάρα πολύ πάθος και βιασύνη επίσης, έτσι, είναι και βιαστικούλα. Για να δούμε παρακάτω. 6 κούπα επανασύνδεση. Όπα, τι γίνεται εδώ παιδιά σήμερα. Σήμερα εδώ γίνεται χαμός. Και 4 μπαστούνι, μάλιστα. Χαμός κανονικός όμως, Λοιπόν, και άρμα. Για να δούμε τι έχουμε μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ λοιπόν έχουμε τα εξής. Το θεωρώ παιδιά δεδομένο, έτσι, δηλαδή να σας πω και με το άρμα εδώ, επειδή το άρμα σαν στρατιωτικό όχημα που είναι, δείχνει και κίνηση, δείχνει ταξίδι, δείχνει, άρα το θεωρώ δεδομένο ότι θα συναντηθείτε με κάποιον άνθρωπο που πέρα από τα ζώδια, γιατί εδώ ας πούμε το άρμα έχουμε το ζώδιο του καρκίνου, πέρα από τα ζώδια το σημαντικό είναι να μένουμε πάντοτε στα χαρακτηριστικά και στις ενέργειες. Έχουμε λοιπόν φωτιά εδώ, έχουμε και νερό, 6 κούπα είναι η κάρτα η οποία συνδέεται με την επανασύνδεση. Συνδέεται με την επανασύνδεση, οκ. Λοιπόν, δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Οπότε, σίγουρα το μυαλό κάποιου ανθρώπου που ήσασταν σε σχέση, τριγυρίζει συνέχεια σε εσάς, ξανά και ξανά. Με έναν τρόπο είστε κάτι πάρα πολύ σταθερό στη ζωή αυτού του ανθρώπου, κάτι που έχει πολύ γερά θεμέλια, το οποίο βέβαια δεν εξελίχθηκε έτσι όπως θα το θέλατε, τουλάχιστον η άλλη πλευρά σίγουρα, έτσι όπως θα το ήθελε, όμως επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλη επιθυμία, εγώ θεωρώ ότι θέλει να έρθει να σας συναντήσει. Για να δούμε. Οκ. Τροχός της τύχης. Λοιπόν, και αυτό είναι συγκλονιστικό, γιατί και στο προηγούμενο άνοιγμα άνοιξα τον τροχό της τύχης. Να ξέρετε λοιπόν ότι τουλάχιστον για κάποιους από εσάς, αυτή η συνάντηση θα φέρει και τα πάνω κάτω. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δεν είστε μαζί, εντάξει. Εδώ όμως έρχεται η τεράστια αλλαγή. Εδώ είναι πάρα πολύ πιθανό να γίνει κάτι το οποίο δεν μπορώ να γνωρίζω, γιατί ο τροχός της τύχης αναφέρεται σε καρμικά γεγονότα και φυσικά στη ζωή του κάθε ανθρώπου είναι κάτι διαφορετικό. Το θέμα είναι ότι έρχονται όλα τούμπα, τα πάνω κάτω. Για να δούμε άλλη μια καρτούλα εδώ, για να δούμε. Και Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Παιδιά, δεδομένη και η συνάντηση εννοείται. Εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερου. Αλλά εκτός από τη συνάντηση, βλέπω την απόλυτη ανατροπή αυτής της σχέσης. Την απόλυτη ανατροπή, γιατί η Βασίλισσα Πεντάκτηνο είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Και ούτως ή άλλως τα πεντάκτηνα συμβολίζουν την σταθερότητα, τη θεμελίωση, την ασφάλεια, τη σιγουριά. Έρχεται λοιπόν μία τόσο μεγάλη αλλαγή με αυτόν τον άνθρωπο που έχω περιγράψει στα χαρακτηριστικά, έτσι, ένας άνθρωπος γεμάτος πάθος,
με ανυπομονησία επίσης, πολύ δυνατός ή δυνατή στα επαγγελματικά τους. Αλλά πολλές φορές βιάζονται και οι ίδιοι μπορεί να χαλούν τα σχέδιά τους, τους στόχους τους, τις σχέσεις τους επίσης. Παρ' όλα αυτά το μυαλό τους είναι διαρκώς σε εσάς, αναπολούν όλες τις όμορφες στιγμές που έχετε ζήσει μαζί και θέλουν οπωσδήποτε να τις ξαναζήσετε. Και με έναν τρόπο θεωρούν ότι δεν έχει ολοκληρωθεί αυτή η ιστορία. Δεν εξελίχθηκε όπως το επιθυμούν, γιατί πιθανότατα να υπάρχουν κάποια εμπόδια ανάμεσά σας. Παρόλα αυτά, ένα καρμικό γεγονός θα φέρει τη μεγάλη ανατροπή και εδώ βλέπω ότι η σχέση αυτή θα σταθεροποιηθεί, παιδιά. Και σε όποιον και σε όποια το επιθυμεί, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε ποιος ή ποια θέλει να σε συναντήσει. Βασιλιάς Σπαθί. Πολύ εντυπωσιακό αυτό. Γιατί είναι πολύ εντυπωσιακό αυτό? Γιατί και στο πρώτο άνοιγμα, ακριβώς την ίδια κάρτα άνοιξα στην ίδια θέση. Βασιλιάς Σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Μπορεί να είστε εσείς εδώ, ανεξαρτήτως ζωδίου, έτσι, ανεξαρτήτως, γιατί δεν είναι δυνατόν όλοι όσοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, αυτή την επιλογή, την τρίτη, να είστε υδροχόοι, το θεωρώ αδύνατο. Λοιπόν, είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της αμεροληψίας, της ηθικής, της δικαιοσύνης. Μπορεί να είναι ένστολος ή ένστολη και μπορεί επίσης να δηλώνει, είναι ένας πάρα πολύ έξυπνος άνθρωπος, ευφυής, εξαιρετικός στην επικοινωνία, στο λόγο και στις διαπραγματεύσεις επίσης. Εξαιρετικός ή εξαιρετική διπλωμάτης. Σαν κατάσταση, η κάρτα πολλές φορές αναφέρεται σε δύσκολες αποφάσεις, ίσως και σκληρές, γιατί τα μπαστούνια, τα σπαθιά έτσι κι αλλιώς βάζουν μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα, άρα μπορεί να αναφέρεται και σε μια πάρα πολύ δύσκολη απόφαση ή σε ένα ξεκαθάρισμα. Αστέρι 2 φορές, παιδιά, το ζώδιο του υδροχόου, δεν ξέρω αν έχει σημασία για κάποιους, για κάποιες από εσάς. Εδώ το έχουμε με μεγάλη αρκάνα και εδώ το έχουμε με μικρή αρκάνα. Πάρα πολύ έντονο λοιπόν το ζώδιο του υδροχόου εδώ σε αυτό το άνοιγμα. Αστέρι, μία από τις ωραιότερες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, είναι η κάρτα της ελπίδας, της αισιοδοξίας, της θεραπείας, η κάρτα που έρχεται να ρίξει μία αχτίδα φωτός εκεί που πιστεύουμε ότι υπάρχει μόνο σκοτάδι. Και προφανώς, επειδή εδώ είμαστε ακόμα στις πρώτες ενέργειες, εδώ έχουμε την δική σας ελπίδα, ευχή, να εξελιχθεί θετικά η αισθηματική σας ιστορία με κάποιον άνθρωπο που προφανώς αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Είναι σαν να έχουν απομακρυνθεί απόλυτα από εσάς. Να ξέρετε ότι εδώ με αυτή την κάρτα
δηλώνεται η ανάγκη ενός ανθρώπου να μπορέσει να απομονωθεί και να πάρει αποφάσεις για τη ζωή του ή για τη ζωή της. Πολύ σημαντικές αποφάσεις, γιατί εδώ είναι μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα, μπορούμε να το πούμε. Δηλαδή, μπορεί από τη μία να θέλουν να έρθουν προς το μέρος σας και από την άλλη να έχουν κάποιες καταστάσεις ή κάποια πρόσωπα στη ζωή τους ήδη που να τους τραβούν προς τα πίσω. Η κάρτα δεν μας απαντά για την απόφαση που θα πάρει ο άνθρωπος αυτός, μας δηλώνει κατάσταση. Και επίσης, εδώ να σας πω ότι καλό είναι σε όσους ανταποκρίνονται αυτά που λέω να μην κάνετε καμία κίνηση, παιδιά, προς το μέρος του ανθρώπου αυτού. Καμία απολύτως. Ούτε ένα μήνυμα που θα λέει πώς είσαι, τι κάνεις. Τίποτα όμως. Γιατί αυτό φέρνει εκνευρισμό. Είναι σε δύσκολη φάση ζωής. Γιατί πραγματικά εδώ έχουμε να κάνουμε με μια σημαντική απόφαση. Για να δούμε τώρα ποια θέλει να σε συναντήσει. Για να δούμε. Εδώ έχουμε το παλάτι των σπαθιών, παιδιά. Και εδώ έχουμε το βασιλιά κούπα. Λοιπόν, οκ. Ένας βασιλιάς κούπα θέλει να σε συναντήσει και θέλει να ξεκαθαρίσει μία κατάσταση προτού έρθει κοντά σας. Κάτι υπάρχει. Βασιλιάς κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού εδώ. Και η κάρτα της επανασύνδεσης, 6 κούπα. Μάλιστα. Εντάξει, σας σκέφτεται νυχθημερών, μπορώ να σας πω. Νυχθημερών όμως, παιδιά. Πάρα πολύ έντονα. Θέλει να είστε μαζί. Ξέρει όμως ότι δεν είναι ακόμα η κατάλληλη στιγμή. Όπως το είδαμε άλλωστε και στην πρώτη καρτούλα εδώ, ότι πρέπει να κάνει κάποια ξεκαθαρίσματα. Άρα ο βασιλιάς σπαθί που είδαμε στην κάρτα βάσης τη δική σας μπορεί να αναφέρεται στις πολύ δύσκολες αποφάσεις που έχει να πάρει αυτός ο άνθρωπος και που πρέπει να ακολουθήσει και μια στρατηγική πολύ συγκεκριμένη. 6 σπαθί, εντάξει. 6 κούπα και 6 σπαθί, απογειώνεστε. Έχουμε λοιπόν 2 εξάρια εδώ, παιδιά μου, αγαπημένα, που έχουν παρόμοιες ενέργειες. Γιατί εδώ μπορεί να έχουμε ένα 6 σπαθί, αλλά είναι το καλύτερο σπαθί που έχουμε. Τα εξάρια είναι κάρτες που θέλουν την ισορροπία, την αρμονία, που θέλουν να κάνουν ειρήνη, ας το πούμε και έτσι. Και αυτό ακριβώς φαίνεται εδώ στο δικό σας άνοιγμα. Υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά σας αγαπάει. Ένας άνθρωπος τρυφερός, ευαίσθητος, ρομαντικός, ειρηνοποιός, καλλιτέχνης ή καλλιτέχνηδα για τους κυρίους της παρέας, που ακριβώς επειδή έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, είναι τέτοιος άνθρωπος, δυσκολεύεται πάρα πολύ να πάρει μια σκληρή απόφαση. Όπως το είδαμε και με την τρίτη κάρτα, με τον κρεμασμένο, δηλαδή ότι είναι σε μια μετέωρη φάση ζωής, που η σκέψη είναι σε εσάς διαρκώς, υπάρχει όμως κάτι που τον ή την κρατά πίσω. Θεωρώ δεδομένη την συνάντηση μεταξύ σας. Εδώ βέβαια έχουμε αυτό το εφτάρι που ρίχνει λίγο τις ταχύτητες σε κάθε περίπτωση. Και γιατί ακόμα δεν έχει κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Αλλά σίγουρα εδώ με τα 2 αυτά εξάρια έχουμε μία πίστευτη δυναμική, μία πίστευτη ενέργεια, η οποία είναι δεδομένη ότι η επανασύνδεσή σας θα γίνει, έτσι.
γιατί εδώ το 6 σπαθί φέρνει την ηρεμία μετά την καταιγίδα, το ουράνιο τόξο, ή την ηρεμία, τη γαλήνη μετά από μία πολύ μεγάλη θαλασσοταραχή. Είναι αυτό που αχνοφαίνεται στον ορίζοντα, το λιμανάκι, η στεριά. Άρα λοιπόν εδώ με τόσο δυνατές ενέργειες τη θεωρώ δεδομένη την επανασύνδεση. Τώρα η επανασύνδεση από εκεί και πέρα δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Θα ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα πριν κλείσουμε και το δικό σας άνοιγμα, που επιτέλους ρε παιδιά, επιτέλους έχουμε και ένα θετικό νούμερο 3. Θα μου πεις 0 πρώτου τέλους μακάριζε, αφού θες να ανοίξεις άλλη μια κάρτα. Αλλά ό,τι κι αν είναι, έχουμε πολύ θετικές και όμορφες ενέργειες. Τέσσερα κούπα. Εδώ ίσως μας δίνει μια πληροφορία, ξέρετε, ότι μπορεί ο άνθρωπος αυτός, είτε άντρας είτε γυναίκα, έτσι δεν έχει σημασία, να είναι σε μια σχέση που δεν είναι καλή σχέση. Και να είναι συμβατικά εκεί, παιδιά. Γιατί μπορεί να έχει οικογένεια, ας πούμε, και να έχει παιδιά. Ή μπορεί, δεν ξέρω, οτιδήποτε, να υπάρχει σχέση οικονομικής εξάρτησης. Ό,τι μπορεί να είναι για τον κάθε έναν. Πάντως αυτό μας δηλώνεται ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε μια κατάσταση, σε μια φάση ζωής που δεν νιώθει καλά, έτσι κι αλλιώς το έχουμε δει εδώ έντονα με τις κάρτες που έχουμε ανοίξει. Νιώθει, του φταίνε ή της φταίνε τα πάντα, μπορεί να αντιδρά και ξέρετε έτσι, με εκνευρισμό, να επιτίθεται, διάφορα τέτοια. Δεν είναι ακόμα όμως η στιγμή η οποία θα απελευθερωθεί και θα έρθει κοντά σας. Το ότι θα έρθει όμως το θεωρώ δεδομένο, σας λέω και πάλι. Αλλά επειδή εδώ έχουμε κούπες και οι κούπες είναι πάντοτε παθητικές, δεν έχει δηλαδή την δυναμική που έχει ας πούμε ο βασιλιάς μπαστούνι, να βγει μπροστά και να διεκδικήσει. Εδώ έχουμε πιο ήρεμες ενέργειες. Και φυσικά πολύ αγάπη, έτσι, προς εσάς. Όμως έχετε πάρα πολύ θετικές μελλοντικές προοπτικές και εγώ σας το εύχομαι να γίνει σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, να γίνει άμεσα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.